Βρισκόμαστε σαν Καροτρίτη βράδυ, εδώ ένα έθιμο που υπάρχει στο Κολυνδρό. Έχουμε και την Κάιτα εδώ, τον κύριο. Από εδώ, μισό λεπτό, σαν Καροτρίτη στο Κολυνδρό. Αυτό είναι ένα αφιέρωμα στην τηλεόραση από τα αιτήματα που υπάρχουν στον Κολυνδρό. Την Τζαγκαροτρίτη γλεντούσαν παλιά οι επαγγελματίες. Εδώ έχουμε το φίλο μας που αναφέρει εδώ πέρα τα παλιά, όπως ακριβώς ήταν η Κάιτα τότε. Ένα έθιμο πάρα πολύ παλιό, από τα πάρα πολύ παλιά χρόνια, Τζαγκαροτρίτη στο Κολυνδρό. Δεν μιλάμε για ΠΑΟΚ, μιλάμε και στο Καροτρίτη τώρα. Σαν καρομπόλα πάντα. Εδώ είναι ο σύλλογος, ο Νικόλας Λούσης. Το αφιέρωμα αυτό είναι για την E3. Είναι αφιέρωμα από τα παιδιά, τα ηρωικά παιδιά του συλλόγου, του πολιτιστικού συλλόγου Νικολάου Λούση. Το βάθος είναι οι πρόσωποι του